Από χειριστή πες. Διώξτε ρε. Ένας ρε. Πάρ' ρε. Μπράβο Σταν! Πάμε πάλι μετά. Ναι, εγώ στην άκρη του μόνο. Μην τα δακώνετε κατευθείαν. Γλύψτε το, έτσι παίρνει το γεύση. Μόνο αυτό. Θέλεις να τα κρύψω το πατίνι. Έγινε ένα πολύ δυνατό παιχνίδι, αμφίροπο παιχνίδι ήταν, ιδιαίτερα στο πρώτο ημίχρονο. Συγχαρητήρια στον Περαζιακό που με τα δικά του παιδιά προσπαθεί να κάνει το καλύτερο. Νομίζω ότι σε γενικές γραμμές είχαμε μια υπεροχή, αλλά από τη στιγμή που μπήκε το πρώτο γκολ, μετά τα πράγματα ήρθαν έτσι όπως θα έπρεπε να πάνε από την αρχή. Εμείς πρέπει να είμαστε πολύ σοβαροί, γιατί τα πράγματα αρχίζουν και δυσκολεύουν τώρα με τις άλλες ομάδες. Εγώ θέλω να ευχηθώ στο Πελαζιακό να έχει καλή συνέχεια και να μην απογοητευτούν. Είναι μια ομάδα εξαιρετική, παλεύουν τα παιχνίδια και φαντάζομαι ότι κάποια στιγμή θα γυρίσουν τα πράγματα. Λοιπόν, εμείς το μυαλό μέσα στο κεφάλι μας, μικρή γλώσσα, μεγάλα αυτιά και έχουμε δρόμο πολύ μεγάλο ακόμα. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από το γήπεδο της Πελαζίας. Ένα ακόμα παιχνίδι για την ομάδα μας, απέναντι σε μια πάρα πολύ καλή ομάδα, δουλεμένη ομάδα. Μέσα στο γήπεδο φάνηκε περισσότερο η διαφορά προπονήσεων που κάνουν τη διαφορά σε αυτές τις κατηγορίες. Εμείς ξεκινήσαμε πάρα πολύ αργά την προετοιμασία. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Εμείς συνεχίζουμε την προσπάθειά μας, καλή συνέχεια στην ομάδα των Καλυβίων και πάντα με υγεία.